Εκτελεί ο Μαροκινός, η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 Ολυμπιακός, έπεσε στην αριστερή γωνία ο Στρακόσα για τον Μάνταλο που γυρίζει σε ένα χώρο που εκεί ο Περέιρα δεν μπόρεσε να βρει την μπάλα. Σουτάρει ο Χατζησαφή, κόντρα 1-1 από τον Μαρσιάλ. Παίρνει και πάλι ο Πορτογάλος που γυρίζει για τον Ελκαμπή. 2-1 Ολυμπιακός στο 49. Αγιούμπ Ελκαμπή μετά από το δεύτερο προβάδισμα του Ολυμπιακού. Για να δούμε, Ελκαμπή 3-1 από το λάθος της άμυνας της ΑΕΚ μέσα σε 1,5 λεπτό. Πρώτα κατεβάζει υπό την πίεση του Ροντινέη, ο οποίος θα κερδίσει. Η πάσα κενή εστία 4-1 Ζέλσο Μάρτινς από ένα ακόμη λάθος, ο οποίος θα περάσει από τον Ντομαγκό Ιβίδα. Ο Ολυμπιακός στην κόντρα με τον Λουίς Πάλμα να περνάει στη μεγάλη περιοχή. Θα κάνει την πάσα Όρτα και η μπάλα στα δίχτυα. 1-0.